μικροχειρουργικής δηλαδή γονιμοποίησης, μπορεί πλέον ένας άνδρας ο οποίος έχει αζωσπερμία να κάνει ένα παιδί με το δικό του σπέρμα. Σε αυτές τις περιπτώσεις κάνουμε βιοψία όρχεως, παίρνουμε δηλαδή κομμάτια ιστού από τον όρχη, το επεξεργαζόμαστε στο εργαστήριο, οριμάζουμε τα σπερματοζωάρια και στη συνέχεια κάνουμε μικροχειρουργική γονιμοποίηση. Έτσι μπορεί ένας άντρας που ήταν αζωσπερμικός να κάνει παιδί με το δικό του σπέρμα. Κύριε Φραϊδάκη, μας είπατε πριν ότι πάρα πολλές γυναίκες έχουν ξεκινήσει και καταψύχουν τα οάρια τους για λόγους να μπορέσουν να επιτύχουν μία εγκυμοσύνη σε μία μεγαλύτερη ηλικία, τότε που το οάριό τους δεν θα έχει πολύ καλή ποιότητα. Αυτό έχει εφαρμογή στην Κρήτη, το έχετε δει? Σαφώς, βέβαια. Αρκετές κοπέλες έρχονται, όχι βέβαια σε τόσο νεαρή ηλικία που θα έπρεπε ή πάνε στο εξωτερικό, αλλά και τώρα σαν αρχή το θεωρώ θετικό και μόνο ότι το σκέφτονται και μόνο ότι κάπου κάνουν δειλά τα πρώτα βήματα πολλές κοπέλες στο θέμα αυτό, το θεωρώ θετικό. Διαφύλαξη γονιμότητας. Να μην ταλαιπωρούνται αργότερα δηλαδή. Καταλάβετε, αυτό είναι το μήνυμα να περάσω. Αυτό είναι το να σκεφτούν οι κοπέλες τώρα. Της ηλικίας, το οποίο βέβαια το σκέφτονται, ότι όλες ελπίζουν ότι ξέρεις κάτι θα τύχει στη ζωή μου, αλλά πώς και πώς θα τύχει. Κάθε μέρα ακούω ιστορίες δηλαδή κοινωνικές, οι οποίες μετά από αποτυχημένες σχέσεις, επαγγελματικά, επαγγελματικά. Πάρα πολύ χρόνο, πάρα πολλά χρόνια. Και αυτό συνιστούν και στο εξωτερικό. Δηλαδή, κουβεντιάζοντας εδώ και πρόσφατα που είχαν έρθει από την Αμερική, από την Ατλάντα, επιστήμονες διεθνούς κύρους, ειδικά εμβριολόγος, ο Πίτερ Νάγκη, που θεωρείται top αυτή τη στιγμή στον κόσμο, για να ξεκινήσω μια συνεργασία και να την εδραιώσουμε αυτή τη συνεργασία. Βλέπω ότι εκεί έχουν ξεκινήσει ήδη και γίνεται τρόπος σκέψης, δηλαδή κάπου μπαίνει στον τρόπο σκέψης μιας νέας κοπέλας, ότι θα πρέπει μεταξύ των άλλων θα πρέπει να καταψύξω και οάρια, γιατί δεν ξέρω με την καριέρα μου τι θα κάνω, δεν ξέρω πότε θα βρω το σωστό άντρα, δεν ξέρω τι θα μου τύχει στην πορεία, αν χτύπα ξύλο, τύχει κάτι κακό, κάποιος καρκίνος ή κάτι άλλο που με τις χημειοθεραπείες, τις ακτινοβολίες θα καταστραφεί η αναπαραγωγική ικανότητα. Το σκέφτονται πολύ δηλαδή, δεν είναι κάποιοι πιο συνειδητοποιημένοι. Πόσο καλής ποιότητας έμβρια προκύπτουν με αυτή τη διαδικασία, δηλαδή πόσο σίγουροι είμαστε για την καλή ποιότητα των εμβρίων? Κοιτάξτε, αναφέρουν εκεί οι συγκεκριμένοι από την Ατλάντα που σας είπα, αναφέρουν 60 και 70% ποσοστά εγκυμοσύνη σε νέες κοπέλες όμως. Τονίζω αυτό. Μέχρι 25-28 ετών. Δηλαδή σε νέα οάρια. Οάρια, ναι, αυτό εννοώ. Ναι. Έχουν ληφθεί από νέες γυναίκες. Ναι. Είναι πολύ ψηλά ποσοστά, δηλαδή αδιανόητα για την ευρωπαϊκή πραγματικότητα. Αυτά. Αλλά σημαίνει ότι, σημαίνει ότι στην ουσία είναι εκεί που είναι κάπου πιο εξελιγμένα, πολύ πιο εξελιγμένα θα έλεγα τα πράγματα από την Ευρώπη. Και δεν λέω την Κρήτη, την Ελλάδα, εννοώ την Ευρώπη. Είναι διαφορετικός. Στον τομέα αυτό είναι διαφορετική η Αμερική. Έχει εφαρμογή σε περίπτωση ασθενειών περισσότερο αυτός ο τομέας. Και δεν είναι μόνο αυτό, χρησιμοποιούνται επίσης και βολεύει σε περιπτώσεις δωρεάς οαρίων. Δηλαδή πολλές κοπέλες δίνουν οάρια, στην Αμερική είναι επαμοιβή, είναι νομιμότατο. Υπάρχει τιμοκατάλογος δηλαδή. Τόσο κάνει το οάριο της κυρίας από τη Γουατεμάλα, τόσο της κυρίας από το Μεξικό, τόσο της Καλιφορνέζας, της ψηλής, της Ξανθιάς. Λοιπόν, είναι κάτι, είναι ένας καλός λόγος. Ναι, θέλω να πω, δηλαδή, οπότε οι άνθρωποι αυτοί τι κάνουν, καταψύχουν λοιπόν τα οάρια από τις κοπέλες που τα δίδουν και μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν αργότερα όταν φανεί το κατάλληλο ζευγάρι, ή μπορούν να τα στείλουν, ας πούμε, από την Ατλάντα στο Σικάγο ή από το Σικάγο, πλέον ένα παράδειγμα, στην Νέα Υόρκη, και να χρησιμοποιηθούν εκεί. Μάλιστα. Όσον αφορά την τράπεζα σπέρματος τώρα, στην Κρήτη λειτουργεί η τράπεζα σπέρματος, έτσι? Από χρόνια πολλά τώρα πια. Τι εφαρμογή έχει αυτό, δηλαδή υπάρχει ζήτηση? Έχει πέσει πια η χρήση, όπως σας είπα, διότι εξελίχθηκαν οι τεχνικές που πετυχαίνουμε πια αγωνιμοποίηση των οαρίων και η εγκυμοσύνη. Άρα
με τεχνικές καινούργιες που βοηθούν σαν αναπαραγωγής, έτσι, μικροχειρουργική γονιμοποίηση και όλα αυτά. Αλλά παρόλα αυτά, σε ορισμένες περιπτώσεις, χρησιμοποιείται τράπεζα σπέρματος όταν έχουμε πλήρη τελείως δηλαδή αζωσπερμία. Δηλαδή υπάρχουν άνδρες οι οποίοι για τον α ή β λόγο στην παιδική τους ηλικία είχαν μια κρυψορχία, δεν αντιμετωπίστηκε, η όρχηση είναι μεγέθους πάρα πολύ μικρού, δεν παράγουν πια σπερματοζωάρια και εκεί μπορεί να χρησιμοποιηθούν. Όπως επίσης, να σας πω, χρησιμοποιείται τώρα τελευταία 10-12 χρόνια από κοπέλες μόνες, λεγόμενες single mothers, οι οποίες θέλουν να κάνουν παιδιά. Δεν έχουν τον κατάλληλο σύντροφο. Σου λέει είμαι σε μια ηλικία που θέλω να κάνω ένα παιδί, αν το κάνω θα το κάνω τώρα. Μπορεί να το κάνει στα 50 της. Έτσι. Και αποφασίζει να χρησιμοποιήσει το σπέρματό του. Πώς φαντάζεται τον άνδρα του? Καστανό, ξανθό, μελαχρινό. Υπάρχουν ανάλογα δεδομένα. Ξέρουμε δηλαδή το ύψος, το βάρος του δότου, το χρώμα ματιών, μαλλιών, επιδερμίδας. Το ψυχολογικό του προφίλ. Ψυχολογικό προφίλ, αυτό ελέγχεται σαφώς πιο πριν. Ναι. Γιατί ξέρετε, αυτό είναι ένα θέμα. Σαφώς. Αυτό που θέλω να πω εδώ είναι ότι χρησιμοποιούμε σπέρμα από τη μεγαλύτερη τράπεζα της Ευρώπης και πιθανόν από τις μεγαλύτερες του κόσμου, θεωρείται Κρύος, η οποία είναι προέλευση είναι Δανίας, αλλά δεν σημαίνει ότι τα σπέρματα, τα δείγματα που έχουμε εδώ είναι δείγματα σπέρματος Δανών. Είναι αρκετοί Μεσογειακοί που ζουν εκεί, Ιταλοί, Έλληνες, Πορτογάλοι, οι οποίοι μας στέλνουν τα χαρακτηριστικά που ζητάμε εμείς. Και έχουμε δηλαδή μόνιμα εδώ ένα στόκ 400-500 δείγματα σπέρματος, τα οποία έχουμε ανάλογα, ξέρουμε, σας λέω, πάρα πολλά χαρακτηριστικά, ως και το μορφωτικό επίπεδο των ανθρώπων αυτών. Και μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε ανάλογα. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Φραϊδάκη, τελειώνοντας, τελικά θα πρέπει να γίνουμε όλοι γονείς με κάθε κόστος? Όχι, το πρέπει δεν πρέπει να το βγάλουμε από την αρχή, δεν χρειάζεται το πρέπει. Εάν θέλουμε πια μπορούμε. Και αυτό είναι το μήνυμα, ότι ναι, αν θέλουμε μπορούμε. Δηλαδή μπορούμε, η δυνατότητα πια που μας δίνεται και από την τεχνολογία αλλά και από την ευνοϊκή νομοθεσία στην Ελλάδα και μια γυναίκα ακόμα που δεν έχει μήτρα μπορεί να κάνει παιδί με την παρένθετη μήτρα, παρένθετη μητρότητα η λεγόμενη. Δηλαδή το σπέρμα του συζύγου, τα οάρια της συζύγου μεταφέρονται, τα έμβρια που θα προκύψουν από αυτά μεταφέρονται σε μια άλλη κυρία, η οποία η νομοθεσία η δικιά μας τη θεωρεί παρένθετη μήτρα και πριν από την όλη διαδικασία γίνεται δικαστήριο κανονικά, δικαστική απόφαση βγαίνει δηλαδή. Τα παιδιά που θα γεννηθούν από τη διαδικασία αυτή θα φέρουν το όνομα του ζευγαριού στο οποίο ανήκουν οι γαμέτες, δηλαδή το σπέρμα και τα οάρια. Και το γονιδιακό προφίλ είναι των γονιών. Σαφώς δεν παίρνει τίποτα. Απλώς η κυρία αυτή μεταφέρει τα έμβρια. Λειτουργεί δηλαδή σαν μια προστατευτική, ένα προστατευτική, ας το πούμε, εμβράνη, ένα κάπου, ένα καλάθι που βάζουμε τα αυγά να μην σπάσουν, πώς να το πω αυτό. Μια μήτρα δανεική, μια παρένθετη μήτρα, η οποία έχει και εφαρμογές τελευταία, ζητάται από πολύ κόσμο. Έτσι, διότι υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα. Ζητάστε και αφαίρεση μήτρας και υπέρταση από προβλήματα νεφρών, σοβαρά προβλήματα δηλαδή, σοβαρά προβλήματα διαβήτου, σοβαρά προβλήματα καρδιοπάθειας, δηλαδή σε κοπέλες οι οποίες ήταν διανόητο ότι θα κάνουν παιδιά παλιότερα. Νέες κοπέλες είναι αυτές. Σκεφτόμαστε το κάνουν. Δεν είναι απαραίτητο δηλαδή να μην έχουν μήτρα, γιατί αφαιρέθηκε η μήτρα είτε σε τροχαίο, είτε μετά από ευχέρηση καρκίνου, είτε κάποια σε ένα ντοκετό μετά από κάτι πήγε στραβά, μια μεγάλη αιμορραγία και χρειάστηκε να γίνει με ευτική στερεκτομή. Δεν είναι μόνο αυτά, είναι και οι κοπέλες νέες οι οποίες έχουν σοβαρά προβλήματα υγείας και τώρα μπορούν να κάνουν παιδί με τη μέθοδο αυτή. Και αυτό είναι και το μήνυμα, ότι όποιος πραγματικά θέλει να αποκτήσει παιδί μπορεί σήμερα με την εξέλιξη της επιστήμης. Σαφώς, πρέπει να είναι αισιόδοξη.